Το 2003, ο καθηγητής Nick Bostrom έκανε μια ιστορική μελέτη που έλεγε basically ότι υπάρχει μια μεγάλη πιθανότητα να ζούμε σε προσομοίωση. Αυτό σοκαρενοείται όχι μόνο την επιστημονική κοινότητα, αλλά και ολόκληρο τον κόσμο. Το 2026 όμως, εγώ, ο Supreme Leader Dorito, το επιβεβαιώνω. Η Ελλάδα είναι μια προσομοίωση. Είναι ένα Matrix, είναι ένα ψέμα, είναι ένα επεισόδιο στο South Park. Ετοιμαστείτε λοιπόν για μεγάλη δόση αλήθεια σήμερα από τα επιστημονικά μου ευρήματα. Παρακαλώ πολύ να πέσει το intro. Πες μας πώς νιώθεις για τη σημερινή μέρα, ήσουν αγχωμένος? Δεν ξέρω καν γιατί ήρθα. Απλά ξύπνησα και ήρθα βασικά. Τι γιορτάζουμε την 25η Μαρτίου? Δεν ξέρω. Να σας πει το παιδί άμα θέλει. Εδώ τώρα σπάνε κανονικά το περιπολικό. Το έχουν αρπάξει με τις κατσούνες. Παιδιά, προσοχή εδώ πέρα. Σε κόκκινο συναγερμό βρίσκεται και σήμερα η χώρα μας λόγω της υψηλής επικινδυνότητας για εκδήλωση πυρκαγιάς. Τα παιδιά εθίζονται στη βία και στη χειρότερη μορφή της, που είναι να σκοτώνεις. Τα ίχνη ήταν χρόνια μπροστά στα μάτια μας. Τα patterns μπροστά μας εδώ και καιρό. Αν μπορούσα να περιγράψω με μία λέξη το σημερινό βίντεο, αυτή θα ήταν η λέξη επανάληψη. Βλέπετε, υπάρχουν κάποια patterns που τα βλέπουμε μπροστά μας ξανά και ξανά ανά τα χρόνια. Κάποια πράγματα που απλά συμβαίνουν εκεί έξω, πολλές φορές επαναλαμβανόμενα. Ωστόσο, το reaction του κόσμου είναι πάντα ίδιο και είναι σαν να τα βλέπουμε πάντα για πρώτη φορά. Και αυτό σε κάνει να σκέφτεσαι, ρε φίλε, ξέρεις. Whole shit, μαλάκα, ο κόσμος είναι όντως χαζός. Είναι PCs, bro. Είμαστε όντως σε προσομοίωση. Η επανάληψη λοιπόν είναι το στοιχείο κλειδί της προσομοίωσης. Ας το σπάσουμε λοιπόν σε μερικά κομμάτια για να καταλάβετε και να το ξεχάσετε πάλι σε καμιά εβδομάδα. Ο Ραντομάς που θα κάνει μια ηλίθια δήλωση και θα ασχοληθεί όλη η Ελλάδα με την ηλίθια δήλωσή του. Λοιπόν, αυτό είναι από τις μεγαλύτερες αποδείξεις μιας προσομοίωσης. Πόσες φορές, ρε φίλε, έχουμε δει το ίδιο πράγμα να συμβαίνει ξανά και ξανά. Το αποτέλεσμα πάντοτε το ίδιο. Ο κόσμος μνήμη χρυσόψαρο. Φρέσκο παράδειγμα εδώ, η Λύρα. A.K.A. η εκολαπτώμενη Λατινοπούλου. 300 άτομα τα οποία μόνοι σας περιθωριοποιείτε τον εαυτό σας, γιατί κανένας δεν ασχολείται μαζί σου. Δεν ασχολούμαστε πλέον μαζί σας. Δεν ασχολούμαστε. Βγαίνει μια Λύρα εδώ πέρα να πει μαλακίες στο ίντερνετ και ο κόσμος χάνεται σκατά του, μπρο. Ολόκληρο το Πανελλήνιο τώρα κάθεται και ασχολείται τέρμα σοβαρά, ρε φίλε, με τις πίπες μιας 19χρονης. Αυτό τι μας λέει? Ακριβώς. Προσομοίωση. Δηλαδή, ο κόσμος δεν παίζει να είναι τόσο χαζός, ρε φίλε. Σωστά. Και να σου τα δημοσιογραφικά άρθρα, και να σου τα βιντεάκια στο TikTok, κόσμος να τη βρίζει, ξέρω εγώ, και να της εύχεται θάνατο. Μαλάκες, τι σκατά κάνετε με τη ζωή σας? Γιατί παίρνουμε τόσο τα σοβαρά, ρε φίλε, ένα 19χρονο στο ίντερνετ? Ναι, λέει μαλακίες και ναι, αναμασάει την ίδια καραμέλα, ξέρω εγώ, που λένε όλοι τους τα τελευταία 10-15 χρόνια, ξέρω εγώ, και ναι, ότι η φάκη της είναι για μπουνιές, αλλά guys, chill. Άλλο, ρε φίλε, να σατηρήσεις κάποιον, ξέρω εγώ, για να δείξει τις μαλακές που λέει, ξέρω εγώ, και να σπάσει και λίγο πλάκα. Και άλλο να βγαίνετε όλοι, ξέρω εγώ, και να πατάτε με τόσα νεύρα, ρε μαλάκα, με τόσο μίσος, ξέρω εγώ, με τέτοια συναισθηματική φόρτιση. Guys, αν επηρεάζεστε τόσο πολύ από τις ηλίθιες απόψεις άλλων ανθρώπων, κόψτε το ίντερνετ. Όχι, σοβαρά, μπρο, αν σε χαλάει, κόφτο. Από μονό σου, θα σου κάνει καλό. Τράβα γίνει, ξέρω εγώ, μοναχός Αουλίνε, φίλε, κανένα βουνό να βρει την ηρεμία σου. Εντάξει, αλλά μη φωνάζεις. Κάνετε πολύ φασαρία. Πονάνε τα αυτάκια μου. Αν θέλουμε τώρα να παρατηρήσουμε λίγο καλύτερα το φαινόμενο της επανάληψης, πρέπει μόνο να γυρίσουμε λιγάκι προς τα πίσω. Οπότε πάμε τώρα από τη μικρή Λατινοπούλου στη μεγάλη, τη δασκάλα. Εγώ που είμαι γυναίκα αισθάνομαι άβολα, αισθάνομαι ντροπή και απεχθάνομαι να βλέπω τέτοιου είδους φωτογραφίες. Αφού το αγαπάς τόσο πολύ, το αξίρεις στο πόδι σου, εγώ γιατί πρέπει να το δω? Θυμάστε λίγο τι είχε γίνει πάλι τότε? Μη μου πεις. Το ίδιο πράγμα. Ο κόσμος την έβριζε προς τα social media, influencers την έκραζαν πατόκορφα και όλη η Ελλάδα ασχολούμασταν με πουτσότριχες για τουλάχιστον μια εβδομάδα. Έλεγε τότε μαλακίες Λατινοπούλου. Προφανώς, ρε μπρο. Εντάξει, Λατινοπούλου είναι προφανώς. Άξιζε όμως όλο αυτό το λαϊκό δικαστήριο για τις τρίχες? Δεν είμαι σίγουρος. Δηλαδή, από όλα τα πράγματα που έχει πει Λατινοπούλου, ξέρω εγώ, ever, στα χρονικά της, εμείς συνειδητά επιλέξαμε να πιαστούμε από τις τρίχες. Αυτό τι μας λέει? Προσομοίωση. Δεν είναι κανένας διατεθειμένος να κάνει ό,τι χρειάζεται. Και αυτό σημαίνει κάποιος να δουλέψει και δωρεάν. Να δουλέψει χωρίς μισθό σε μια εταιρεία. Για τα Σαββατοκύριακα θα πω εγώ, για έξτρα εμπειρία. Το θυμάστε αυτό το βίντεο, ρε παλιό κουφάλες? Προφανώς και το θυμάστε, γιατί πάλι είχε γίνει της πουτάνας τότε. Τύπος βγαίνει και λέει: πιστεύω πρέπει να δουλεύουμε τζάμπα. Και αντί να γελάσουμε, ξέρω, όλοι μαζί με αυτό το πράγμα, ρε φίλε, και να τον κοροϊδέψουμε λιγάκι για να καταλάβει το λάθος του, maybe. Απλά τον λιθοβολούμε, μαλάκα. Του γαμάμε το σπίτι. Να βγαίνει κόσμος τώρα και να λέει, μαλάκα, προωθεί τη μοντέρνα σκλαβιά, ξέρω εγώ, και την οικειοθελή υποδούλωση και δεν συμμαζεύεται. Όχι, παιδιά. Απλά πει μια μαλακία ο άνθρωπος. Εντάξει. Δεν είναι τόσο deep, δεν είναι τόσο σκοτεινό όσο φαντάζεστε. Άλλο ένα πολύ ιστορικό θέμα συζήτηση που έχουμε ξεχάσει είναι η Τούνη. Η Ιωάννα έψαχνε με την παρέα της ταβέρνα για να φάνε στους παξούς, αλλά οι περισσότερες ήταν κλειστές. Ο κόσμος δεν θέλει να δουλέψει, μάλλον έχουν πολλά λεφτά οι παξοί. Τούνη ποστάρει από τις διακοπές της ότι θέλει να φάει, ξέρω εγώ, και τα μαγαζιά είναι κλειστά. Και ξεκινάνε τώρα μαλάκα κανάλια, άρθρα στο ίντερνετ, κόσμος να την ξεφτιλίζει και να την τιμωρούνε με
Unfollow. Καταφέραμε μέσα σε μία μέρα να έχει ο hashtag Ιακωβίδης 170.000 followers στο Instagram. Γιατί να με κάνουμε κάτι αντίστοιχο με την hashtag Toonie, αλλά από την ανάποδη, ώστε οι 800.000 followers να πέσουν στα τάρταρα. Είστε και πολύ αδίστακτοι. Καλύτερα να τη μαστιγώνατε, ρε την κοπέλα. Εντάξει, νομίζω πως το βλέπουμε καθαρά, έτσι. Το ίδιο πράγμα τόσα χρόνια. Το μόνο που χρειάζεται, ρε φίλε, είναι ένα post και μετά βλέπεις τον ντόμινο αντιδράσεων μαλάκα μου να ξετυλίγεται μπροστά στα μάτια σου. Τόσο προβλέψιμοι είστε, guys. Θα έλεγε κάποιος αν δεν ζούσαμε σε προσομοιώση! Μετά από 2 μήνες είχα πει, του λέω, μου έχεις γαμίσει τη ζωή. Μου έχεις γαμίσει τη ζωή. Είπαμε, θα ρίξουμε 2 πούτσους, έχουν περάσει 2 μήνες και ακόμα βρισκόμαστε. Preposterous! Μπορείς μήπως να μας πεις από ποιο μαγαζί αγοράζεις επίπεδο? Γυναίκα πράγμα τώρα να μιλάει για πούτσες. Οι γυναίκες δεν μιλάνε για πούτσες. Μόνο τις ρουφά. Παιδιά, φορολογούμαστε. Είναι δύσκολο. Δεν είναι εύκολο γιατί εγώ είμαι ταυτόχρονα και το προϊόν και ο διαφημιστής και κάνω το project management. Κάνω πάρα πολλά πράγματα για να βγει μια εταιρεία στον αέρα. Μπρο, αυτό ήταν η αρχή του τέλους. Κάπου εδώ νομίζω ξεκίνησε αυτή η μαλακία, ξέρω εγώ, που έχω βαρεθεί να διαβάσω σε κάθε TikTok, ξέρω εγώ. Πάλι καλά, δεν έγινα τίποτα influencer. Εντάξει, οκ, την πρώτη φορά ήταν αστείο, not gonna lie. Αλλά μετά από 5 χρόνια. Μαλάκα μου, τι είχε γίνει πάλι τότε, ξέρω εγώ. Πανελλαδικό meme. Anyway, αυτά ήταν λίγα από τα άπειρα παραδείγματα που έχουμε σαν ιστορικά γεγονότα για να καταλάβουμε λίγο καλύτερα τη συμπεριφορά του κόσμου διαχρονικά. Και όπως βλέπετε, η συμπεριφορά του είναι πάντα η ίδια. Λαλούν όπως σηκώτες στο κοτέτσι. Το άρκ των Πανελληνίων. Κάτι που πραγματικά έχω βαρεθεί να βλέπω κάθε χρόνο είναι οι συνεντεύξεις μαθητών στις Πανελλήνιες. Έχουμε βρει εδώ τον Παναγιώτη και βλέπουμε τον Παναγιώτη ότι πήρε στο σταυρό από το τοίχο του σπιτιού σου. Ναι, πολύ σωστά. Δεν ξέρω τώρα τι έχω γράψει ακριβώς. Παίζετε και λιγάκι. Κάντε και ένα follow τώρα καλοκαίρι για τη Presidente. Εγώ ήρθα εδώ με σκοπό να γράψω χημεία. Μου λένε γράφεις ιστορία. Εντάξει, τους έγραψα λίγα μαθηματικά εκεί ό,τι ήξερα. Βατά πάντως. Δεν έχει να κάνει με τις Πανελλήνιες, έχει να κάνει με το ποιο παιδάκι θα καταφέρει να γίνει λίγο πιο viral. Ο άλλος φέτος έσκασε με το πουρο στο σχολείο. Guys, δεν είναι πλέον αστείο, ok. Ναι, υπάρχουν κάποιοι θρύλοι που θα μείνουν για πάντα χαραγμένοι στην καρδιά μας, αλλά αυτές οι εποχές δεν ξανάρχονται, guys. Και ούτε θα τους φτάσατε και ποτέ. Sorry, κάποιος έπρεπε να το πει. Δηλαδή, ρε παιδιά, τώρα αλήθεια, δεν έχετε κουραστεί, ξέρω εγώ, με το ίδιο πράγμα κάθε χρόνο. Πώς γράψαμε σήμερα? Εντάξει, χαλαρά, ξέρω εγώ. Εγώ ρε για την παρέα ήρθα. Και τι μάθημα γράφατε? Αρχαία, νομίζω, κάτι τέτοιο, δεν ξέρω. Και μαλάκα μου, ο κόσμος ρε μπρο, ό,τι χειρότερο. Η κατάντια της μελλοντικής γενιάς. 0 σεβασμός, 0 παιδεία, 0 θρησκεία, 0 πατριωτισμός. Όλες οι αξίες μας ως Έλληνες έχουν σβήσει. Τις σβήσανε οι πολιτικάντιδες εθνοπροδότες. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it. Νεολαία, δυστυχώς. Καμένα μυαλά, απ' τα κινητά. Αυτά είναι το μέλλον της χώρας. Μαλάκες, σκάστε γάμο. Έχουν δίκιο. Μπορεί ναι, μπορεί και όχι. Who gives a fuck, μαλάκα, στα αρχίδια μας. Είναι bots. Είναι μποτάκια, είναι NPC, είναι προγραμματισμένοι. Πάντα θα κλαίγονται, ρε φίλε, πάντα θα γκρινιάζουν. Κάνεις πλάκα, σε κράζουνε. Κάνεις ένα σοβαρό πολιτικό statement, πάλι σε κράζουνε. Έγραψα για το ότι μας κυβερνάνε βιαστές και δολοφόνοι. Εντάξει, οκ. Ο μόνος τρόπος δηλαδή να τη γλιτώσεις, ξέρω εγώ, είναι να βγεις μπροστά και να πεις ναι, γεια σας, με λένε Κολοκοτρώνη και έγραψα 20 φέτος στις Πανελλήνιες. Μπράβο! Είσαι Έλληνας. Που και πάλι κάτι θα βρουν για να σε κράξουν, να ξέρεις. Ρε και πάνω στο νερό, μαλακα, να σε δουν να περπατάς έτσι, σαν τον Jesus Christ, θα πούνε ότι δεν ξέρεις κολύμπη. Και αυτό λοιπόν είναι κατ' επέκταση και ο κόσμος μας. Right? Αυτή είναι κατ' επέκταση η κοινωνία μας. Μια προσομοίωση. Εθνικές εορτές. Street interviews. Guys, τι γιορτάζουμε την 25η Μαρτίου? Τι γιορτάζουμε την 28η Οκτωβρίου? Οκ, ώστε δεν ξέρετε. Τι θα λέγατε να πάτε να πεθάνετε, ξέρω. Ψόφο, γιατί αυτό σας αξίζει. Σας εύχομαι ψόφο, γιατί αυτό σας αξίζει. Μαλακισμένα, θέλω να σας μπουκετιάσω, ρε μαλάκα, μέσα από την οθόνη. Μαλάκα μου, τι παράνοια είναι και αυτή, ρε φίλε. Οι εθνικές γιορτές είναι πάντα κάτι αξιοθαύμαστο. Μοιάζει πολύ έτσι με τις Πανελλήνιες, ξέρεις, στη δομή του, στον κωδικά του, αν θέλεις, αλλά με πολύ περισσότερη εθνική περηφάνεια. Είναι σαν ένα update, ρε φίλε, που γίνεται, ξέρω εγώ, κανένα 2 φορές το χρόνο και ποτέ κανείς δεν ζήτησε. Όχι για αυτά που γιορτάζουμε τη συγκεκριμένη μέρα, αλλά για αυτά που γίνονται κάθε φορά και κάθε χρόνο τη συγκεκριμένη μέρα. Λοιπόν, σκεφτείτε το λίγο. Κάθε χρόνο, ρε παιδί μου, τηλεόραση θα παίξει το ρεπορτάζ. Ξέρεις, αυτό το ρεπορτάζ. Και όλο το ίντερνετ θα γεμίσει με βιντεάκια τύπου. Γνωρίζετε τι γιορτάζουμε την 28η Οκτωβρίου? Γνωρίζετε τι γιορτάζουμε την 28η Οκτωβρίου? Τι γιορτάζουμε την 28η Οκτωβρίου, ξέρετε? Τι γιορτάζουμε την 25η Μαρτίου? Τι γιορτάζουμε σήμερα? Τι γιορτάζουμε σήμερα, γνωρίζετε? Με τους Τούρκους. Τι γιορτάζουμε σήμερα?
Συγγνώμη, δεν είμαι καθόλου καλή στα μαθηματικά. Ήμουν θεωρητική. Έχει γίνει σαν τον Ιησού από την Ναζαρέτ ένα πράγμα. Το Πάσχα. Μπρο, δεν με νοιάζουν καν οι απαντήσεις σε αυτό το σημείο. Οκ. Το repeat είναι αυτό που με προβληματίζει. It's time to stop! It's time to stop! Δεν είναι οι χαζές οι απαντήσεις, ρε μαλάκα, το πρόβλημα. Ο κόσμος είναι πάντα το πρόβλημα. Δηλαδή τώρα αυτοί ψηφίζουν. Όποιος ξεχνάει την ιστορία του είναι καταδικασμένος να την ξαναζήσει. Λαός που ξεχνάει την ιστορία του είναι καταδικασμένος να την ξαναζήσει. Shut the fuck up! Eurovision. Το event που κάθε Μάιο ο μέσος Έλληνας μετατρέπεται σε επαγγελματία μουσικοκριτή, γεωπολιτικό αναλυτή και fashion design expert, να πούμε. Ούτε τρόλ συμμετοχή ήταν το φέρτο, ούτε έφτεξε ο ελληνικός στίχος. Το τραγούδι δεν απογειώθηκε λόγω σκηνοθεσίας. Είδαμε και τρόλ συμμετοχές όπως ο Άφωνος, ο Εστονός πέρσι, να βγαίνει ένατος στις επιτροπές. Αρχικά, μαλάκα μου, Τόμι Κας, θα σέβεσαι. Λογικά εδώ πέρα ο φίλος μας ο Χαράκης είναι επαγγελματίας σκηνοθέτης. Από ό,τι μπορώ να φανταστώ, έτσι. Ποια σκηνοθεσία, ρε Χαράκη? Για πες μας λίγο, πού έμαθες εσύ από σκηνοθεσία? Στα μπουζούκια, χθες. Άσε ρε μαλάκα τώρα. Άσε ρε μαλάκα. Μπρο, οι Έλληνες του Twitter μιλάνε να πούμε για την Eurovision. Λες και είναι σύραξη του ΝΑΤΟ, ρε μαλάκα, ένα πράγμα. Δεν ξέρω. Η Σουηδία μας χαντάκωσε φέτος. Μας χαντάκωσε. Η Επιτροπή μας πολεμάει. Μαγκές, δεν μας στέλνουνε. Μας ελεύουνε. Η Ευρώπη στέλνει μηνύματα, μαλάκες. Brother. Είναι απλά άνθρωποι που τραγουδάνε πάνω σε μια σκηνή που κάνει γύρω-γύρω. Οκ. Θέλω να ηρεμήσεις και να καταλάβεις σε πρώτη φάση ότι δεν φταίνε ποτέ οι καλλιτέχνες για τα σκατά της χώρας τους. Οκ, ναι, η Eurovision είναι πολιτική. Το ξέρουμε αυτό, ρε φίλε, πολλά χρόνια τώρα. Δεν σας αρέσει καθόλου αυτό το πράγμα και το κράζετε. Και κάθε χρόνο κάθεστε και το βλέπετε, ρε μαλάκες. Εκεί, 3 ώρες απάνω τα μαλάκα, με σημειώσεις. Πώς το εξηγείτε τώρα αυτό το πράγμα, ρε μαλάκες, αν όχι προσομοίωση? You're inside a simulation of a simulation inside a simulation of a simulation. Inside a taco, within a Taco Bell, that's inside a KFC. Επίσης έχω και μια πρόταση για να σπάσουμε λίγο το Matrix. Το 12 στην Κύπρο. Τι λέτε να το σταματήσουμε, μπρο? Ναι, το είπα. Κύπρο, σταμάτα να μας ψηφίζεις κάθε φορά. Τι θέλετε να σταματήσουμε αυτή τη μαλακία? Κράζουμε, ξέρω εγώ, τις άλλες ευρωπαϊκές συμμαχίες, ας πούμε, και δεν μας αρέσει όταν εμείς οι ίδιοι, να πούμε, έχουμε την μεγαλύτερη και πιο σταθερή συμμαχία στην ιστορία της Eurovision. Άλλη μια λέξη και είσαι νεκρός. Ποιος έστειλε? Το Ισραήλ. Έχεις ιδέα το τι έκανες? Έχεις ιδέα! Είπα την αλήθεια που φοβούνται όλοι να πούνε. Ξεκινάς διπλωματικό επεισόδιο με το σύμμαχό μας. Για το καλό σου, μικρέ. Φούλωσέ το. Ώστε αυτό είναι το πραγματικό πρόσωπο της Eurovision. Οι Έλληνες στο Twitter είχαν πάντα δίκιο. Σγόνια, ταραβόνια, καφάσια, ανώ καφάσια μοίρα, ντονά χαρατζίν. Ο Τσαλάνος μάγκαρα ιβάζ. Απεργία αγροτών. Ένα DLC της ελληνικής πραγματικότητας θα ήταν σίγουρα και οι αγρότες. Κάθε χρόνο. Ίδιο timing. Ίδιο script. Ίδιο σενάριο. Κανείς δεν ξέρει πότε ακριβώς ξεκινάει όλο αυτό, αλλά όλοι ξέρουμε ότι θα ξεκινήσει. Είναι ένα boss fight που περιμένεις να σου σκάσει από στιγμή σε στιγμή. Και ξαφνικά ανοίγεις μια μέρα την τηλεόραση και βλέπεις δρόμους κλειστούς, αμάξια να αποδογυρισμένα, παππούδες να βαράνε μπάτσους με τις γκλίτσες, δημοσιογράφους να ουρλιάζουν στον αέρα και δεν συμμαζεύεται. Και πάντα έτσι ένα drone shot, ξέρω έτσι από πάνω, ας πούμε, με τα τρακτέρ όλα παραταχμένα, μαλάκα μου, λες και πάνε για μάχη, μαλάκα, στο Lord of the Rings, ξέρω εγώ. Λες και είναι η μάχη του Ρόχαν, μαλάκα. Κάθε χρόνο απλά γίνεται restart το server. Αυτό. Για να σκάσει μετά, ξέρω, αυτός ο δημοσιογράφος και να ρωτήσει: μέχρι πού έχετε σκοπό να το φτάσετε? Μέχρι τέλους. Θα το φτάσουμε μέχρι τέλους. Ποιο τέλος, αδερφούλη? Το τέλος του season pass. Αφού πάλι κοίταξε το χρόνο, μαλάκες, μην κοροϊδευόμαστε. Το αστείο με τους αγρότες είναι ότι κάπως είμαστε και δεν είμαστε μαζί τους. Δηλαδή, είμαστε μαζί τους όταν μας σηκώνουν τις μπάρες, ξέρω, στα διόδια για να περάσουμε τζάμπα. Και τους ευχαριστούμε γι' αυτό. Αλλά γαμώ το σπίτι τους, ξέρω εγώ, όταν μας κλείνουν τους δρόμους και δεν μπορούμε να περάσουμε. Να πάμε τις διακοπές μας σαν άνθρωποι. Πόσο Ελλάδα? Καλοκαιράκι. Λοιπόν, το ελληνικό καλοκαίρι αποτελείται από 2 parts. Το πρώτο μισό είναι ο τουρισμός και η σεζόν. Η χώρα, ξέρεις, μπαίνει σε τουριστικό mode, με νησιά να γεμίζουν σαν σερβερ στο Warcraft και καράβια να μην προλαβαίνουν να ξεφορτώνουν κόσμο. Όταν έχεις μια οικονομία που βασίζεται μόνο σε αυτούς τους 3 καλοκαιρινούς μήνες που μας έρχονται οι ξένοι, τότε σίγουρα χρειάζεσαι και εργατικό δυναμικό. Μα έλα που οι νέοι δεν πάνε για σεζόν. Πάμε και στο μεγάλο θέμα του τουρισμού τώρα. Σε 60.000 υπολογίζονται οι κενές θέσεις στον τομέα του τουρισμού. Ισχύει ότι λείπουν 80.000 εργαζόμενοι στον κλάδο σας? Υπολογίζεται ότι περίπου 90.000 είναι οι κενές θέσεις εργασίας. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί οι νέοι δεν πάνε να δουλέψουν, ξέρω εγώ, στους 40 βαθμούς, ας πούμε, 13 ώρες τη μέρα για να πιάτο βακές. Λογικά τεμπέληδες θα είναι. Right? Δεν μπορώ να σκεφτώ κάτι άλλο. Δουλεύετε, μαλάκες! Δουλεύετε! Ρε Σάβα, πες τους και εσύ κάτι να πούμε. Και τότε τι θα αποκομίσετε από την τριβή με την εργασία. Και κάπως έτσι λοιπόν περνάει το πρώτο μισό του καλοκαιριού μέχρι να σκάσει το δεύτερο part. Φωτιές.
Είναι ένα ιδιαίτερα δύσβατο σημείο, όπως μπορείτε να δείτε. Βρισκόμαστε στο σημείο, είμαστε ακριβώς στο δρόμο ανάμεσα στη Μεγάλη επιχείρηση της πυροσβεστικής στήθηκε στους Παξούς για την κατάσταση. Πώς εξελίσσεται η πυρκαγιά στη Ζάκυνθο, παρακαλώ? Το simulation έχει κάποιους κανόνες, κάποιες σταθερές. Στην αρχή πάντα ξεκινάει με μια μικρή φωτιά. Ξέρεις, είναι όλα υπό έλεγχο. Και μετά ξέρεις, οι άνεμοι κάπως δυναμώνουν, ας πούμε, και η φωτιά εξαπλώνεται. Και μέσα σε λίγες ώρες, η Ελλάδα γίνεται μια καμημένη κόλαση, ρε. Και δώσε πάλι μετά έκτακτο δελτίο ειδήσεων κάθε 5 λεπτά. Αεροσκάφη να περνάνε μέσα από τις φλόγες. Εκενώσεις, live συνδέσεις. Δέντρα να καίγονται, ζωάκια να πεθαίνουν. Δηλαδή, πανδαιμόνιο, ρε, πρέπει ένα τριμπούρδελο. Κόσμος να φωνάζει, κόσμος να ορίεται, ξέρω μετά στα social media, ας πούμε, για τις φωτιές. Και μετά να κράζουν άλλο κόσμο, μαλάκα μου, στα social media που ποστάρουν κάτι άλλο πέρα από τις φωτιές. Μια τρέλα είστε, μια παράνοια. Και στο τέλος εννοείται πρέπει να παίξουμε και τις κουμπάρες. Ποιος ευθύνεται για τη φωτιά? Μήπως φταίει η κυβέρνηση που δεν λαμβάνει μέτρα? Μήπως οι πυροσβεστικοί μας δεν είναι καλά εκπαιδευμένοι? Μήπως φταίνουν οι μετανάστες που μας ζηλεύουν και θέλουν να μας αλλοιώσουν τον πολιτισμό? Μήπως είναι η υπερθέρμανση του πλανήτη? Μήπως η κλιματική αλλαγή? Μήπως το μουνί που μας πέτα? Τα video games του σατανά. Τα video games κάνουν κακό. Bitch please. Η ζωή μας ολόκληρη είναι κακό video game. Χωρίς respawn. Λοιπόν, κάθε 1-2 χρόνια θα σκάσει και αυτό το ρεπορτάζ στην τηλεόραση. Κολλημένα με το βίντεο παιχνίδι Fortnite είναι πολλά παιδιά. Παιδόφιλοι από όλο τον πλανήτη το χρησιμοποιούν για να ψαρεύουν θύματα. Με την οικογένειά μου απομονώθηκα πολύ και τους εκμεταλλευόμουν. Δεν ξέρεις απαραίτητα με ποιον μιλάς. Μπορεί κάποιος να φτιάξει ένα προφίλ. Συγγνώμη, το Fortnite είναι αυτό το παιχνίδι που έχει πάρα πολύ βία, σκοτωμούς το βλέπουμε και τέτοια. Το παιχνίδι αυτό προωθεί τη βία και δυστυχώς ο εθισμός που προκαλεί το Fortnite είναι κλινική διαταραχή. Τα παιχνίδια προκαλούν βία, τα παιχνίδια είναι εθιστικά και σκάνε μετά κάτι σκατιάριδες μαλάκα δημοσιογράφοι να μιλήσουν τώρα με αυτό το θέμα με τόση ευκολία, ρε μπρο, με τόση άνεση, ξέρω εγώ, που προφανέστατα δεν έχουν ιδέα επί του θέματος. Μάλακα δεν έχουν πιάσει κοντρόλερ στη ζωή τους και τα βαφτίζουν και τα λένε, ας πούμε, όπως θέλουν αυτοί. Δεν βάζουν καν effort, ρε φίλε. Μπορεί να μιλάνε για το Fortnite, ξέρω εγώ, και να το κράζουν, ας πούμε, και πίσω στο background να παίζει η CSGO, ξέρω εγώ, Dota, ό,τι να είναι, ό,τι να είναι. Το συγκεκριμένο παιχνίδι λέγεται LOL. Είναι μόδα, είναι ανάγκη, είναι σκάλωμα που λένε και οι νέοι. Σκατιάριδες δημοσιογράφοι. Εντάξει, δεν μας νοιάζουν τώρα λεπτομέρειες. Σημασία έχει να περαστεί το μήνυμα, φίλε. Και μόλις περαστεί το μήνυμα, τέλος, μπρο. Τέλος. Το θέμα κλείνει, ξέρω εγώ, και πάει για του χρόνου. Που θα ξαναγυρίσει ακριβώς με το ίδιο ρεπορτάζ, ρε φίλε, copy-paste, απλά με άλλο τίτλο. Σαν να μην έγινε ποτέ. Ξέρεις, φίλε, αυτό είναι τρομακτικό. Η μνήμη χρυσόψαρου που έχει ο κόσμος εκεί έξω, μαλάκα τι να σου πω, με τρομάζει, ρε, με φοβίζει, με τρομοκρατεί, μπρο. Συμπέρασμα. Λοιπόν, νομίζω πως σας απέδειξα με πολύ μεγάλη βεβαιότητα ότι η Ελλάδα είναι πράγματι μια προσομοίωση. Δηλαδή, αν τα βάλεις κάτω, ρε φίλε, και κάνεις connect the dots, αρχίζεις να βλέπεις καθαρά το όλο pattern. Πανελλήνιες, εθνικές γιορτές, Eurovision, αγρότες, φωτιές, video games και ούτω καθεξής. Δεν είναι απλώς εικασίες, είναι επιστημονικά γεγονότα πλέον. Το simulation δεν γράφει τίποτα καινούριο. Απλά μας κάνει rerun το ίδιο quest. Και το περίεργο, ρε παιδί μου, δεν είναι ότι απλά συμβαίνουν, ξέρεις, αυτά τα πράγματα. Είναι ότι τα βλέπουμε κάθε φορά να συμβαίνουν, σαν να είναι η πρώτη φορά. Δεν μπορεί να το χωρέσει ο νους μου, ρε φίλε, αυτό το πράγμα. Αλήθεια, είναι mind blown. Σαν να μην υπάρχει memory, ρε φίλε. Σαν να μην υπάρχει καταγεγραμμένο log, ας πούμε. Σαν να μην υπάρχει πέρυσι. Και κάπου εκείνο που καταλαβαίνεις ότι το σύστημα δεν θέλει να το παρατηρήσει κιόλας και πολύ. Γιατί μετά απλά χαλάει το game, ξέρω. Τώρα όμως είναι πολύ αργά. Μόλις σου πρόσφερα το κόκκινο χάπι. Πρέπει να γίνεις η αλλαγή μέσα στο σύστημα. Πρέπει να γίνεις ένα glitch μέσα στο Matrix. Πρέπει να γίνεις member στο κανάλι μου. Ναι, αυτό είναι το πιο σημαντικό που έχεις να κάνεις. Και να θυμάσαι, η προσομοίωση βασίζεται στην επανάληψη. Και η επανάληψη είναι η μητέρα της μαθήσεως. Μόνο που ο Έλληνας δεν μαθαίνει ποτέ. Τα φιλιά μου, τα λέμε στο επόμενο μεγάλο συνταρακτικό event.